Η αλήθεια για το ανδρικό σώμα μετά τα 50 χρόνια δεν είναι αυτό που σου είπαν. Ενώ ορισμένοι άνδρες αυτής της ηλικίας διατηρούν μια ενεργή και ικανοποιητική ερωτική ζωή, άλλοι αντιμετωπίζουν μια σιωπηλή μάχη κάθε βράδυ. Η διαφορά μεταξύ αυτών των δύο ομάδων δεν βρίσκεται μόνο στην ηλικία, αλλά σε κάτι που η πλειοψηφία αγνοεί εντελώς μέχρι να είναι πολύ αργά. Αυτό που πρόκειται να αποκαλυφθεί εδώ ανατρέπει δεκαετίες λοιπόν πληροφοριών. Οι γιατροί αποφεύγουν να μιλούν γι' αυτό ανοιχτά. Και η φαρμακευτική βιομηχανία προτιμά να πιστεύει ότι η λύση βρίσκεται μόνο σε μπλε χάπια. Αλλά η ρίζα του προβλήματος πηγαίνει πολύ βαθύτερα. Και λίγοι άνδρες το ανακαλύπτουν πριν χάσουν χρόνια ερωτικής οικειότητας. Αυτό το περιεχόμενο δεν είναι για όσους θέλουν επιφανειακές απαντήσεις. Είναι για όσους είναι κουρασμένοι από κενές υποσχέσεις και θέλουν να καταλάβουν τι συμβαίνει πραγματικά μέσα στο σώμα όταν η στήση αποτυγχάνει. Αν ψάχνεις για σαφήνεια και θέλεις να ανακτήσεις τον έλεγχο της ερωτικής σου ζωής, εγγράψου στο κανάλι τώρα, γιατί αυτό που ακολουθεί μπορεί να αλλάξει τα πάντα. Η υπονομευμένη κυκλοφορία αίματος. Το αίμα μεταφέρει πολύ περισσότερα από οξυγόνο στο σώμα. Είναι το άμεσο καύσιμο της στήσης. Και όταν η ροή επιβραδύνεται, όλα καταραίουν. Στους μεγαλύτερους σε ηλικία άνδρες, οι αρτηρίες αρχίζουν να συσσωρεύουν πλάκες από λίπος, ζάχαρη και ασβέστιο που στενεύουν τις διόδους. Ο πέος χρειάζεται έναν τεράστιο όγκο αίματος σε δευτερόλεπτα για να γίνει άκαμπτος και οποιαδήποτε απόφραξη σε αυτόν τον δρόμο υπονομεύει τα πάντα. Αυτή η διαδικασία δεν συμβαίνει από τη μία νύχτα στην άλλη. Ξεκινά δεκαετίες πριν, σιωπηλή και αόρατη, ενώ ο άνδρας ζει την καθημερινότητά του, χωρίς να το αντιλαμβάνεται. Κάθε λιπαρό γεύμα, κάθε τσιγάρο, κάθε νύχτα με κακό ύπνο συμβάλλει σε αυτή την αργή φραγή. Όταν εμφανίζονται τα πρώτα σημάδια, συνήθως στα 50 ή 60 χρόνια, η ζημιά είναι ήδη εγκατεστημένη εδώ και πολύ καιρό. Η στήση δεν είναι ένα απομονωμένο φαινόμενο του σώματος. Είναι ο άμεσος αντανάκλαση της αγκιακής υγείας ενός άνδρα. Όταν η καρδιά αντλεί με λιγότερη δύναμη, όταν οι φλέβες χάνουν ελαστικότητα, όταν η αρτηριακή πίεση ανεβαίνει υπερβολικά, ο πέος είναι ένα από τα πρώτα μέρη που το νιώθει. Δεν είναι τυχαίο που οι ουρολόγοι λένε ότι η αισθητική δυσλειτουργία μπορεί να είναι το πρώτο σημάδι μιας σιωπηλής καρδιακής νόσου. Πολλοί άνδρες ζητούν ιατρική βοήθεια μόνο όταν η αποτυχία είναι ήδη σταθερή. Περιμένουν η κατάσταση να γίνει αφόρητη πριν δράσουν. Και εν τω μεταξύ, το σώμα χάνει σταδιακά την ικανότητά του να αντιστρέψει τη ζημιά μόνη της. Η εξασθενημένη κυκλοφορία δεν επηρεάζει μόνο τη στήση, αλλά και την ευαισθησία, την απόλαυση και ακόμα και την αυτοπεποίθηση του άνδρα. Αυτό που λίγοι γνωρίζουν είναι ότι αυτή η παρακμή μπορεί να επιβραδυνθεί και σε ορισμένες περιπτώσεις ακόμα και να αντιστραφεί. Όχι με θαύματα, αλλά με πραγματικές και σταθερές αλλαγές. Το σώμα έχει μια εκπληκτική ικανότητα αναγέννησης όταν λαμβάνει τα σωστά ερεθίσματα. Αλλά αυτό απαιτεί γνώση, πειθαρχία και τη βούληση να αντιμετωπίσει την αλήθεια κατά πρόσωπο. Και η αλήθεια είναι ότι η αγνόηση των αρχικών σημαδιών κοστίζει ακριβά. Ο άνδρας που νιώθει τη στήση λιγότερο σταθερή και την αφήνει για αργότερα σπαταλά τον πιο πολύτιμο χρόνο που έχει. Γιατί όσο νωρίτερα δρά, τόσο μεγαλύτερη η πιθανότητα να ανακτήσει όχι μόνο τη λειτουργία, αλλά και την ποιότητα ζωής που φέρνει η οικειότητα. Έχεις παρατηρήσει σημάδια ότι η κυκλοφορία σου δεν είναι πια όπως παλιά. Άφησε εδώ στα σχόλια πώς είναι η εμπειρία σου με αυτό. Η βίαιη πτώση της τεστοστερόνης. Η τεστοστερόνη δεν είναι απλώς η ορμόνη της αρενικότητας. Είναι ο κεντρικός γρανάζι που κρατά την επιθυμία αναμένη, τη στήση σταθερή και τη διάθεση ψηλά. Μετά τα 40 χρόνια, τα επίπεδα αυτής της ορμόνης αρχίζουν να πέφτουν φυσικά, περίπου 1% το χρόνο. Φαίνεται λίγο, αλλά σε 2 δεκαετίες, αυτή η πτώση μετατρέπεται σε ένα χάσμα που πολλοί άνδρες δεν μπορούν πια να διασχίσουν. Όταν η τεστοστερόνη καταρρέει, όλο το σώμα το νιώθει. Η λιμπίντο μειώνεται, η ενέργεια εξαφανίζεται, η μυϊκή μάζα λιώνει και το κοιλιακό λίπος αυξάνεται. Αλλά η πιο καταστροφική επίδραση συμβαίνει στο κρεβάτι. Χωρίς αρκετή τεστοστερόνη, ο εγκέφαλος δεν στέλνει τα σωστά σήματα στον πέος. Και ακόμα και με ερέθισμα, η αντίδραση είναι αδύναμη ή ανύπαρκτη. Αυτή η ορμονική παρακμή δεν πλήττει όλους τους άνδρες με τον ίδιο τρόπο. Ορισμένοι καταφέρνουν να διατηρήσουν ικανοποιητικά επίπεδα μέχρι τα 70 χρόνια, ενώ άλλοι καταραίουν πριν τα 50. Η διαφορά βρίσκεται σε παράγοντες όπως το χρόνια στρες, η παχυσαρκία, η έλλειψη άσκησης και η κακή διατροφή. Ο άνδρας που ζει υπό συνεχή πίεση, κοιμάται άσχημα και τρώει άσχημα επιταχύνει την πτώση της τεστοστερόνης χωρίς να το καταλαβαίνει. Το ανδρικό σώμα φτιάχτηκε για να παράγει αυτή την ορμόνη σε αυθονία κατά τη νεότητα, αλλά χρειάζεται πρώτες ύλες γι' αυτό. Υγιεινά λιπαρά, ψευδάργυρος, μαγνήσιο, βιταμίνη D και βαθύς ύπνος είναι απαραίτητα. Όταν λείπει οποιοδήποτε από αυτά τα στοιχεία, η ορμονική παραγωγή καταρρέει και πολλοί άνδρες περνούν χρόνια με διατροφικές ελλείψεις χωρίς να το ξέρουν. Η τεχνητή αναπλήρωση τεστοστερόνης έγινε μόδα τα τελευταία χρόνια, αλλά δεν είναι μαγική λύση. Η ορμονική θεραπεία μπορεί να φέρει τεράστια ωφέλη όταν χορηγηθεί σωστά,
αλλά κουβαλά σοβαρούς κινδύνους αν χορηγηθεί λάθος. Το ιδανικό είναι πάντα να προσπαθήσεις πρώτα να ανακτήσεις τη φυσική παραγωγή, μέσω πραγματικών αλλαγών στον τρόπο ζωής. Και εδώ είναι το σημείο που λίγοι καταλαβαίνουν. Η χαμηλή τεστοστερόνη δεν είναι απλώς συνέπεια της ηλικίας. Είναι το αποτέλεσμα ετών αμέλειας προς το ίδιο το σώμα. Ο άνδρας που αγνοεί την υγεία του στη νεότητα θα πληρώσει το τίμημα στην ωριμότητα. Και αυτό το τίμημα χρεώνεται κυρίως στην οικειότητα. Έχεις μετρήσει ποτέ τα επίπεδα τεστοστερόνης σου? Μοιράσου στα σχόλια αν έχεις νιώσει τις επιδράσεις της πτώσης αυτής της ορμόνης. Το φθαρμένο νευρικό σύστημα. Η στήση δεν ξεκινά από τον πέος. Ξεκινά από τον εγκέφαλο και εξαρτάται από ένα σύνθετο δίκτυο νεύρων που μεταφέρουν ηλεκτρικά σήματα με υψηλή ταχύτητα. Στους μεγαλύτερους σε ηλικία άνδρες, αυτό το νευρικό σύστημα αρχίζει να αποτυγχάνει. Τα νεύρα χάνουν την ικανότητα να μεταφέρουν τα ερεθίσματα με αποδοτικότητα και αυτό που θα έπρεπε να είναι αυτόματη αντίδραση γίνεται αργή, αδύναμη ή εντελώς απόν. Ασθένειες όπως ο διαβήτης είναι σιωπηλοί δολοφόνοι των νεύρων. Η υπερβολική ζάχαρη στο αίμα βλάπτει τις νευρικές ίνες με τα χρόνια, ειδικά στα άκρα του σώματος. Ο πέος, ως περιοχή πλούσια σε νευρικές απολύξεις, υποφέρει άμεσα από αυτή την καταστροφή. Πολλοί διαβητικοί ανακαλύπτουν τη στιτική δυσλειτουργία πριν καν διαγνωστούν με την ασθένεια. Το υπερβολικό αλκοόλ καταστρέφει επίσης το νευρικό σύστημα. Ο άνδρας που πίνει βαριά για δεκαετίες σκοτώνει κυριολεκτικά τα νεύρα που ελέγχουν την ικανότητά του να έχει στήσεις. Δεν είναι μόνο θέμα προσωρινής αποτυχίας μετά από μια νύχτα μέθης, είναι μια συσσωρευμένη βλάβη που σε κάποιο σημείο γίνεται μη αναστρέψιμη. Το χρόνια στρες είναι άλλο ένα νευρικό δηλητήριο. Όταν το σώμα ζει σε κατάσταση συνεχούς εγρήγορσης, το συμπαθητικό νευρικό σύστημα κυριαρχεί, μπλοκάροντας τις σεξουαλικές λειτουργίες. Η στήση χρειάζεται χαλάρωση, μια ενεργή παρασυμπαθητική κατάσταση. Αν ο άνδρας είναι πάντα τεταμένος, ανήσυχος, αγχώδης, το σώμα απλώς δεν μπορεί να αλλάξει λειτουργία. Τραυματισμοί στη σπονδυλική στήλη, πέλβιες χειρουργικές επεμβάσεις και ακόμα και παλιά τραύματα μπορεί να έχουν κόψει ζωτικές νευρικές συνδέσεις. Πολλοί άνδρες που πέρασαν από ιατρικές επεμβάσεις στην κάτω περιοχή του σώματος δεν ειδοποιήθηκαν για τους κινδύνους στη στιτική λειτουργία. Και όταν συνειδητοποιούν τη ζημιά, είναι ήδη αργά για πρόληψη. Η ανάρρωση των νεύρων είναι δυνατή σε ορισμένες περιπτώσεις, αλλά απαιτεί υπομονή. Τα νεύρα αναγεννιούνται αργά και μόνο όταν οι συνθήκες είναι ιδανικές. Ο έλεγχος της γλυκαιμίας, η διακοπή του ποτού, η μείωση του στρες και η συμπλήρωση με βιταμίνες του συμπλέγματος B μπορούν να βοηθήσουν. Αλλά τίποτα από αυτά δεν λειτουργεί αν ο άνδρας συνεχίσει να κακομεταχειρίζεται το σώμα του. Έχεις σκεφτεί ποτέ πόσο το στρες ή άλλες συνήθειες μπορεί να επηρεάζουν τα νεύρα σου? Άφησες στα σχόλια τι σε επηρεάζει περισσότερο στην καθημερινότητά σου? Η ψυχολογία της αποτυχίας. Το μυαλό μπορεί να είναι ο μεγαλύτερος σύμμαχος ή ο χειρότερος εχθρός της στήσης. Στους μεγαλύτερους σε ηλικία άνδρες, ο φόβος της αποτυχίας γίνεται αυτοπραγματοποιούμενη προφητεία. Δοκιμάζει, δεν τα καταφέρνει και την επόμενη φορά ο εγκέφαλος είναι ήδη κλειδωμένος πριν καν ξεκινήσει. Αυτός ο φαύλος κύκλος τρέφεται από κάθε αποτυχημένη προσπάθεια, δημιουργώντας ένα ψυχολογικό εμπόδιο που μερικές φορές είναι ισχυρότερο από οποιοδήποτε σωματικό πρόβλημα. Η αγωνία της απόδοσης δεν επιλέγει ηλικία, αλλά στους ηλικιωμένους παίρνει δύναμη επειδή συνοδεύεται από άλλες ανασφάλειες. Το σώμα άλλαξε, η εμφάνιση δεν είναι πια η ίδια, η ενέργεια έπεσε. Ο άνδρας κοιτάζει τον εαυτό του και δεν αναγνωρίζει πια κάποιον επιθυμητό. Αυτή η καταστραμμένη αυτοεικόνα υπονομεύει κάθε πιθανότητα πραγματικής χαλάρωσης. Πολλοί κουβαλούν σεξουαλικά τραύματα του παρελθόντος που δεν λύθηκαν ποτέ. Μια παλιά απόρριψη, μια προδοσία, μια ταπεινωτική εμπειρία. Αυτά τα σημάδια μένουν χαραγμένα και επανεμφανίζονται ακριβώς στις στιγμές ευαλωτότητας. Ο εγκέφαλος, προσπαθώντας να προστατεύσει, μπλοκάρει την σεξουαλική αντίδραση ως μηχανισμό άμυνας. Η πίεση από τη σύντροφο, ακόμα και αν δεν είναι εσκεμμένη, βαραίνει σαν βουνό. Όταν δείχνει απογοήτευση, ανυπομονησία ή αδιαφορία, ο άνδρας νιώθει ότι αποτυγχάνει και αυτή η αίσθηση ανεπάρκειας καταστρέφει κάθε ίχνος εμπιστοσύνης. Το κρεβάτι μετατρέπεται από τόπος απόλαυσης σε πεδίο μάχης όπου πάντα χάνει. Η κατάθλιψη, συνηθισμένη στους ηλικιωμένους, σβήνει την επιθυμία από τη ρίζα. Δεν είναι μόνο θλίψη. Είναι μια βαθιά αποσύνδεση με ό,τι παλιότερα έφερνε ευχαρίστηση, συμπεριλαμβανομένου του σεξ. Πολλοί άνδρες ούτε καν συνειδητοποιούν ότι είναι καταθλιπτικοί, αποδίδουν την έλλειψη λιμπίντο μόνο στην ηλικία, ενώ στην πραγματικότητα είναι ένα θεραπεύσιμο πρόβλημα. Ο δρόμος της επιστροφής περνά από την αποδοχή ότι η ευαλωτότητα δεν είναι αδυναμία. Η ανοιχτή συζήτηση με τη σύντροφο, η αναζήτηση βοήθειας από ψυχολόγο ή σεξουαλικό θεραπευτή μπορεί να ανοίξει πόρτες που έμοιαζαν κλειστές για πάντα. Η στήση είναι ένα φαινόμενο που απαιτεί σώμα και μυαλό σε αρμονία και η αγνόηση της συναισθηματικής πλευράς καταδικάζει κάθε θεραπεία στην αποτυχία. Έχεις νιώσει ποτέ ότι η ψυχολογική πίεση εμποδίζει περισσότερο από το ίδιο το σώμα? Πες εδώ στα σχόλια πώς το αντιμετωπίζεις. Τα φάρμακα που κλέβουν την ισχύ. Η ηρωνία είναι σκληρή.
Τα φάρμακα που κρατούν τον άνδρα ζωντανό μπορεί να σκοτώνουν την ερωτική του ζωή. Φάρμακα για υψηλή πίεση, αντικαταθλιπτικά, φάρμακα για προστάτη, αγχολητικά. Κάθε ένα από αυτά έχει ως συνηθισμένη παρενέργεια τη θητική δυσλειτουργία, αλλά λίγοι γιατροί το προειδοποιούν ξεκάθαρα. Ο άνδρας παίρνει, βελτιώνεται σε κάτι και χειροτερεύει σε άλλο, χωρίς να καταλαβαίνει τι συμβαίνει. Τα αντιυπερταστικά είναι πρωταθλητές σε αυτό. Μειώνουν την αρτηριακή πίεση συνολικά, συμπεριλαμβανομένης της πίεσης που χρειάζεται για να γεμίσουν τα σπογκώδη σώματα του πέους. Το αποτέλεσμα είναι μια αδύναμη ή ανύπαρκτη στήση. Αλλά ο άνδρας δεν μπορεί απλώς να σταματήσει να τα παίρνει, γιατί η υπέρταση μπορεί να τον σκοτώσει. Μένει παγιδευμένος ανάμεσα σε δύο κακά. Τα αντικαταθλιπτικά, ειδικά η επιλεκτική αναστολή επαναπρόσληψης σερωτονίνης, καταστρέφουν την λιμπίντο και καθυστερούν ή εμποδίζουν τον οργασμό. Πολλοί άνδρες αναφέρουν ότι καταφέρνουν να έχουν στήση, αλλά δεν νιώθουν καμία απόλαυση. Είναι σαν το σώμα να λειτουργεί μηχανικά, αλλά το μυαλό να είναι απενεργοποιημένο. Και όταν προσπαθούν να σταματήσουν το φάρμακο, η κατάθλιψη επιστρέφει με πλήρη δύναμη. Φάρμακα για διευρυμένο προστάτη, όπως η φιναστερίδη, μπλοκάρουν τη μετατροπή της τεστοστερόνης σε δihydrοτεστοστερόνη. Αυτό ανακουφίζει τα ουρολογικά συμπτώματα, αλλά μπορεί επίσης να σκοτώσει την σεξουαλική επιθυμία και να προκαλέσει επίμονη στητική δυσλειτουργία. Σε ορισμένες περιπτώσεις, ακόμα και μετά τη διακοπή του φαρμάκου, οι παρενέργειες συνεχίζονται επαόριστον. Η πολυφαρμακία, δηλαδή η χρήση πολλαπλών φαρμάκων ταυτόχρονα, πολλαπλασιάζει αυτά τα προβλήματα. Κάθε φάρμακο αλληλεπιδρά με το άλλο με απρόβλεπτους τρόπους και το σώμα γίνεται πεδίο χημικής μάχης. Ο ηλικιωμένος άνδρας που παίρνει 5, 6, 7 διαφορετικά φάρμακα βρίσκεται σε εξαιρετικά ευαίσθητη κατάσταση. Η λύση δεν είναι να σταματήσει τα φάρμακα μόνος του. Είναι να μιλήσει ειλικρινά με τον γιατρό για τις παρενέργειες και να ψάξει εναλλακτικές. Μερικές φορές, η αλλαγή ενός φαρμάκου με άλλο της ίδιας κατηγορίας λύνει το πρόβλημα. Άλλες φορές, η προσαρμογή της δόσης ή του ωραρίου λήψης κάνει διαφορά. Αλλά ο άνδρας χρειάζεται θάρρος να μιλήσει γι' αυτό, χωρίς ντροπή. Εσύ ή κάποιος που γνωρίζεις έχει αντιμετωπίσει ποτέ παρενέργειες φαρμάκων στην ερωτική ζωή? Άφησε στα σχόλια πώς ήταν να το διαχειριστείς. Ο τρόπος ζωής, που επιταχύνει την παρακμή, ο τρόπος που ζει ένας άνδρας καθορίζει πώς γερνά σεξουαλικά. Δεν υπάρχει θαύμα που να αντισταθμίζει δεκαετίες κακών συνηθιών. Η καθιστική ζωή, η κακή διατροφή, η υπερβολική κατανάλωση αλκοόλ, το τσιγάρο, η έλλειψη ύπνου. Κάθε ένας από αυτούς τους παράγοντες είναι ένα τούβλο στην κατασκευή μιας αναπόφευκτης θητικής δυσλειτουργίας. Ο άνδρας που περνά την ημέρα του καθιστός, χωρίς άσκηση, ατροφεί κυριολεκτικά το καρδιαγγειακό του σύστημα. Η στήση είναι ένα αγκιακό γεγονός και το καθιστικό σώμα χάνει την ικανότητα να αντλεί αίμα με αποδοτικότητα. Αδύναμοι μύες, τεμπέλικη καρδιά, σκληρημένες αρτηρίες. Η συνέπεια είναι προφανής, αλλά οι περισσότεροι το συνειδητοποιούν μόνο όταν δεν μπορούν πια εύκολα να το αντιστρέψουν. Η σύγχρονη διατροφή είναι ένα αργό δηλητήριο. Τρόφιμα υπερεπεξεργασμένα, γεμάτα ζάχαρη, νάτριο και τρανς λιπαρά, καταστρέφουν τις αρτηρίες και πυροδοτούν χρόνια φλεγμονή. Το σώμα γίνεται εχθρικό περιβάλλον για οποιαδήποτε υγιή λειτουργία, συμπεριλαμβανομένης της σεξουαλικής. Ο άνδρας που τρώει άσχημα για χρόνια σκάβει μόνος του τον σεξουαλικό του τάφο με πυρούνι και μαχαίρι. Το τσιγάρο είναι ένας άμεσος δολοφόνος της στήσης. Η νοικοτήνη συσπά τα αιμοφόρα αγκία, μειώνοντας τη ροή αίματος στον πέος. Οι καπνιστές έχουν διπλάσιες πιθανότητες να αναπτύξουν στητική δυσλειτουργία σε σύγκριση με τους μη καπνιστές. Και όσο περισσότερο καπνίζει ο άνδρας, τόσο μεγαλύτερη η ζημιά. Η διακοπή του τσιγάρου είναι μία από τις πιο ισχυρές αποφάσεις που μπορεί να πάρει ένας άνδρας για την ερωτική του ζωή. Το υπερβολικό αλκοόλ είναι άλλος ένας εγκληματίας. Μικρές ποσότητες μπορεί ακόμα και να χαλαρώσουν και να βοηθήσουν, αλλά η βαριά και χρόνια κατανάλωση καταστρέφει το ύπαρ, διαταράσσει τις ορμόνες και βλάπτει τα νεύρα. Ο άνδρας που πίνει υπερβολικά για χρόνια ξυπνά μια μέρα ανίκανος, χωρίς να καταλαβαίνει ότι ο ίδιος το προκάλεσε. Ο ύπνος είναι η στιγμή που το σώμα αναγεννιέται. Κατά τη νύχτα συμβαίνουν οι νυχτερινές στήσεις, απαραίτητες για τη διατήρηση της υγείας του πέους. Ο άνδρας που κοιμάται άσχημα ή λίγο εμποδίζει αυτή τη φυσική συντήρηση. Με τον καιρό, ο πέος χάνει την ικανότητα να ανταποκρίνεται σωστά, ακόμα και αν όλα τα άλλα είναι καλά. Ποια από αυτές τις συνήθειες ξέρεις ότι πρέπει να αλλάξεις, αλλά δεν τα κατάφερες ακόμα? Μοιράσου στα σχόλια, χωρίς κριτική, μόνο ειλικρίνεια. Η έλλειψη επικοινωνίας, που καταστρέφει σχέσεις. Η σιωπή για τη στητική δυσλειτουργία σκοτώνει σχέσεις. Ο άνδρας κλείνεται στον εαυτό του, η σύντροφος απομακρύνεται και το χάσμα μεταξύ τους μεγαλώνει μόνο. Πολλά ζευγάρια περνούν μήνες, ακόμα και χρόνια, αποφεύγοντας το θέμα, ενώ η οικειότητα εξαφανίζεται εντελώς. Αυτό που θα μπορούσε να λυθεί με διάλογο γίνεται ένας απόρθητος τείχος από πληγές και απογοητεύσεις. Η ντροπή εμποδίζει τον άνδρα να μιλήσει. Νιώθει ότι αποτυγχάνει ως άνδρας, ως σύζυγος, ως σύντροφος.
Προτιμά να εφευρίσκει δικαιολογίες, να αποφεύγει τη σωματική επαφή, να δημιουργεί συναισθηματική απόσταση. Και η σύντροφος, χωρίς να καταλαβαίνει τι συμβαίνει, αρχίζει να νομίζει ότι δεν την επιθυμεί πια, ότι την απατά ή ότι ο έρωτας τελείωσε. Αυτή η έλλειψη επικοινωνίας δημιουργεί ψευδείς αφηγήσεις. Εκείνη σκέφτεται το ένα, εκείνος υποφέρει από το άλλο και κανείς δεν λέει την αλήθεια. Το παράπονο συσσωρεύεται και από τις δύο πλευρές. Το κρεβάτι, που θα έπρεπε να είναι τόπος σύνδεσης, γίνεται ένα κρύο έρημο όπου κανείς δεν αγγίζει πια τον άλλο. Και όσο περισσότερος χρόνος περνά, τόσο δυσκολότερο γίνεται να ξαναρχίσει. Πολλές σύντροφοι θέλουν να βοηθήσουν, αλλά δεν ξέρουν πώς. Φοβούνται να πιέσουν, να πληγώσουν τον εγωισμό του, να χειροτερέψουν την κατάσταση. Έτσι μένουν σιωπηλές, περιμένοντας εκείνος να πάρει την πρωτοβουλία. Αλλά και εκείνος περιμένει εκείνη να μην απαιτεί, να μην παρατηρήσει, το θέμα απλώς να εξαφανιστεί. Κανένας από τους δύο δεν δρά και το πρόβλημα εγκαθίσταται σαν μόνιμος ένικος. Η θεραπεία ζευγαριών μπορεί να είναι η γέφυρα που λείπει. Ένας ουδέτερος χώρος, όπου και οι δύο μπορούν να εκφράσουν τους φόβους τους πόνους τους, τις ανάγκες τους. Πολλά ζευγάρια που έμοιαζαν τελειωμένα ανακαλύπτουν ότι ο έρωτας ήταν ακόμα εκεί, απλώς πνιγμένος από τη σιωπή. Και όταν η επικοινωνία επανέρχεται, ακόμα και η αισθητική δυσλειτουργία χάνει μέρος της δύναμής της. Γιατί στο τέλος, η οικειότητα δεν είναι μόνο διείσδυση. Είναι άγγιγμα, είναι βλέμμα, είναι παρουσία. Το ζευγάρι που ξανανακαλύπτει αυτό, βρίσκει τρόπους να διατηρήσει τη σύνδεση, ακόμα και όταν η στήση αποτυγχάνει. Και ηρωνικά, όταν η πίεση μειώνεται, συχνά η λειτουργία επιστρέφει. Γιατί το σώμα ανταποκρίνεται στη χαλάρωση, όχι στην απέτηση. Έχεις ζήσει ή γνωρίζεις κάποιο ζευγάρι που υπέφερε από την έλλειψη διαλόγου γι' αυτό? Άφησε στα σχόλια πώς η επικοινωνία μπορεί να αλλάξει τα πάντα. Όλα όσα δείχτηκαν εδώ δεν είναι μακρινή θεωρία. Είναι η πραγματικότητα εκατομμυρίων ανδρών που γερνούν χωρίς να καταλαβαίνουν τι συμβαίνει στα σώματά τους. Η κυκλοφορία που αποτυγχάνει, η τεστοστερόνη που καταρρέει, τα νεύρα που δεν ανταποκρίνονται, το μυαλό που κλειδώνει, τα φάρμακα που κλέβουν την ισχύ, οι συνήθειες που καταστρέφουν, η σιωπή που απομακρύνει. Κάθε κομμάτι αυτού του παζλ ταιριάζει για να σχηματίσει ένα σκηνικό που μπορεί να φαίνεται χωρίς έξοδο. Αλλά υπάρχει έξοδος. Υπάρχει γνώση. Υπάρχει δράση. Ο άντρας που καταλαβαίνει το σώμα του, που ζητά βοήθεια τη σωστή στιγμή, που κάνει τις απαραίτητες αλλαγές, που μιλά με ειλικρίνεια, αυτός ο άντρας έχει πραγματικές πιθανότητες να ανακτήσει όχι μόνο τη αισθητική λειτουργία, αλλά και την πλήρη ποιότητα ζωής. Η ηλικία δεν είναι θανατική καταδίκη για το σεξ. Είναι πρόσκληση να φροντίσεις καλύτερα, να δράσεις με νοημοσύνη, να μην αποδεχτείς την παρακμή ως αναπόφευκτη. Η ερώτηση που μένει είναι: μέχρι πότε θα περιμένεις να δράσεις? Μέχρι η κατάσταση να γίνει αφόρητη? Μέχρι να χάσεις περισσότερα χρόνια οικειότητας? Ή θα επιλέξεις να αντιμετωπίσεις την αλήθεια τώρα, να ζητήσεις ιατρική καθοδήγηση, να κάνεις εξετάσεις, να προσαρμόσεις τις συνήθειες, να μιλήσεις με όσους μετράνε? Η απάντηση είναι στα χέρια σου. Αλλά ο χρόνος δεν περιμένει. Αν αυτό το περιεχόμενο άνοιξε τα μάτια σου σε κάτι που αγνοούσες, εγγράψου στο κανάλι και ενεργοποίησε τις ειδοποιήσεις. Γιατί εδώ θα συνεχίσεις να λαμβάνεις πληροφορίες που λίγοι έχουν το θάρρος να πουν ανοιχτά. Πληροφορίες που μπορούν να αλλάξουν πορείες. Και αν θέλεις να συνεχίσεις να μαθαίνεις για την πραγματική ανδρική υγεία, χωρίς φιωριτούρες, αυτός είναι ο σωστός τόπος. Θα αφήσω άλλο ένα βίντεο εδώ, για να ενημερωθείς ακόμα περισσότερο. Εγώ φεύγω μέχρι το επόμενο βίντεο μας.